Βρε Ανούλα μου, τι έχετε πια με το Γιάννη και πηγαίνω έρχεστε έτσι πάνω κάτω στα γραφεία? Τίποτα μωρέ, να είναι να αλλάξουμε μια μοκέτα στο σαλόνι και διαφωνούμε. Καλά βρε παιδί μου, κι εσείς πια έτσι κάνετε άμα διαφωνείτε για μια μοκέτα? Για τις κουρτίνες δεν δεις τι κάνουμε. Όσο για... Γεια σου Φουλή. Γεια σου Γιάννη. Θέλεις κάτι? Ναι, έχω να σου πω κάτι. Για τη μοκέτα? Ποια μοκέτα? Ας το Φουλή, δεν είναι αυτό. Λέγε, σ' ακούω. Υπάρχει ένα λάθος στο δελτίο ειδήσεων που πρόκειται να πω από σε λίγο. Πρώτα έχει μπει η φωτιά στο κερατσίνι και μετά η δηλώση Μητσοτάκη. Πρέπει να είναι ανάποδα. Και τι ήρθες να με διορθώσεις? Γιατί, απαγορεύεται? Αν θυμάσαι, είχαμε μια συζήτηση προηγουμένως. Αν ας το είπα, αν συνεχίσει αυτή τη στάση, θα με αναγκάσει να παραιτηθώ. Για μια μοκέτα. Ας το Φουλή μου, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Από όσο μας λέει ο κύριος από εδώ, το πρόβλημά του είναι ο Μητσοτάκης. Ναι, ο Μητσοτάκης είναι το πρόβλημά μου. Έχεις πρόβλημα? Έχει με τη μοκέτα. Μα τι λες κι εσύ? Ας το Φουλή μου, σταμάτα, δεν είναι αυτό το θέμα. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμένα το θέμα μου είναι μόνο ο Μητσοτάκης. Α, καλά, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι δεν καταλαβαίνεις, βρεφούλη? Έχει γκόμενα ο κύριος. Έχει γκόμενο ο Μητσοτάκης. Ποιος Μητσοτάκης? Ο Γιάννης έχει γκόμενα. Α, καλά τώρα είναι που δεν καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, παιδί μου? Καλά, έχει γκόμενο ο Γιάννης και εσύ έχεις πρόβλημα με τη μοκέτα. Άχι το διάλο, ρε φούλη. Μα τι είναι αυτή η μοκέτα που τσαμπουνά συνέχεια? Δεν υπάρχει μοκέτα, παιδί μου, έτσι το είπα. Το πρόβλημα είναι ότι ο κύριος από εδώ με έχει φλωμώσει το κέρατο. Ψέματα λέει. Μια φορά πήγα κι εγώ σε αισθητικό και έχει το κοπανάει. Γιατί απαγορεύεται να πάω σε αισθητικό? Όχι βέβαια Γιάννη μου, εξάλλου πάρα πολλοί κύριοι σαν και σένα περιποιούνται τον εαυτό τους αισθητικό. Ναι, αλλά δεν περιποιούνται και την αισθητικό. Μα δεν έκανα τίποτα. Ωραία, δεν έκανες. Με θες τίποτα άλλο? Ναι, να αλλάξει σειρά των ειδήσεων. Δεν θα αλλάξει. Τότε κι εγώ δεν βγαίνω να τη πω. Αχ, τι λες βρε Γιάννη μου, και ποιος θα βγει να της πει εγώ? Είσαι υποχρεωμένος να βγεις στον αέρα, Γιάννη μου. Πα, και ποιο θα με υποχρεώσει? Εγώ, Γιάννη μου, εγώ είμαι η διευθύντρια ειδήσεων. Εγώ έχω την ευθύνη. Η δεσποινής διευθυντής. Μορασμένη ήταν η μάνα στο διοικητικό συμβούλιο του καναλιού και θα σου έλεγα εγώ αν ήσουν διευθύντρια ειδήσεων. Γιάννη μου, τι είναι αυτά, σε παρακαλώ. Τι θες να πεις, ότι δεν αξίζω τη θέση μου εδώ μέσα? Όχι, δεν εννοούσα αυτό, Άννα μου. Τι λες τώρα, αξίζεις. Πώς δεν αξίζεις? Αλλά ότι μπήκαμε μέσον. Ναι, όχι. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι μεν η μαμά σου εδώ πέρα μέσα, αλλά άμα είναι η μαμά το μέσον δεν πιάνεται. Δηλαδή εξάλλου όλοι με μέσον έχουμε μπει εδώ μέσα.